Το Φεστιβάλ Κινηματογράφου της Αθήνας δεν περιορίζεται μόνο στις γνωστές νύχτες πρεμιέρας, οι οποίες κάθε Σεπτέμβριο παρουσιάζουν τις καλύτερες ταινίες της σεζόν. Αλλά επεκτείνει συνεχώς τις δραστηριότητές του με πολλές εκδηλώσεις, όπως το Athens Open Air Film Festival, το οποίο προβάλλει κάθε καλοκαίρι, από τον Ιούνιο μέχρι και το Σεπτέμβριο, επιλεγμένες ταινίες σε πάρκα, σε δρόμους, σε πλατείες και σε θερινά σινεμά της Αθήνας. Δωρεάν για όλους. Αυτό το Φεστιβάλ Θερινού Κινηματογράφου της Αθήνας, λοιπόν, τιμήθηκε με το Χρυσό Βραβείο Πολιτιστικού Τουρισμού στα φετινά Tourism Awards, που απονέμονται από την Μπούσιας Communications. Ένας από τους σκοπούς του φεστιβάλ, εξάλλου, που υποστηρίζεται από τον Ελληνικό Οργανισμό Τουρισμού, είναι και η προσέλκυση επισκεπτών, οι οποίοι θα μπορούν να απολαμβάνουν υπέροχες ταινίες κάτω από τα άστρα, όπως είπε η πρόεδρός του, κυρία Μαρία Μπόμπολα, παραλαμβάνοντας το βραβείο. Είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι που κερδίζουμε ένα βραβείο τουρισμού, διότι από την αρχή το όραμά μας ήταν μια Αθήνα ανοιχτή, εξωστρεφής, μια Αθήνα του πολιτισμού. Σας περιμένουμε και φέτος το καλοκαίρι για να δείτε μια προβολή κατά τα αστέρια. Επίσης, το φεστιβάλ, σε συνεργασία με το Κέντρο Πολιτισμού του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, ετοίμασε μια σειρά πρωτοποριακών διαλέξεων για τη σχέση του κινηματογράφου με τις άλλες τέχνες. Αυτή την εβδομάδα αναπτύχθηκε η διακριτική συγγένεια της ζωγραφικής από την εποχή των σπηλαίων και την αναγέννηση με τα νέα μέσα που αλλάζουν τη μορφή του κινηματογράφου, τον κάνουν πιο διαδραστικό και μετατρέπουν το θεατή σε συνδημιουργό. Your help. Σήμερα έχουμε πολλά μέσα για να παρακολουθήσουμε μια ιστορία. Οι θεατές όμως αναζητούν ολοένα και περισσότερο να μπουν μέσα στις ιστορίες. Να συμμετάσχουν στην αφήγησή τους και να τις μοιραστούν με όλους.